ευχών του Αγίου Πατρός ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Κύριε Ιησού Χριστέ, η αγγελόη του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, η αγγελόη του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, η αγγελόη του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό. Περαγία Θεοτό και σώσον ημάς. Κύριε Ιησού Χριστέ, η αγγελόη του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, η αγγελόη του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, η αγγελόη του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, η αγγελόη του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, η αγγελόη του Θεού, ελέησον. Κύριε Ιησού Χριστέ, η αγγελόη του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, η αγγελόη του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό. Υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς. Υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς. Υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς. Κύριε Ιησού Χριστέ, η αγγελόη του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, η αγγελόη του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, η αγγελόη, ελέησον. Κύριε Ιησού Χριστέ, η αγγελόη του Θεού, ελέησον. Κύριε